Εγώ πάντως αισθάνομαι Ιλουμινάτη. Φωτίζεις ολόκληρο. Αισθάνομαι λίγο φωτισμένος, η αλήθεια είναι αυτή. Αισθάνομαι μέρος μιας σέκτας. Αμπατζετάρι στα Export Stories, επεισόδιο 3. Εσύ ως το τρίτο επεισόδιο. Έχουμε περάσει υπέροχα μέχρι τώρα. Νομίζω ναι. Νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει και με το πάθος, το μεγάλο πάθος που έχουμε για τη δουλειά μας και γιατί αναγνωρίζουμε, θεωρώ, ένα στην αξία του άλλου, επαγγελματικά μιλώντας. Οπότε πάμε για το τρίτο επεισόδιο, το οποίο νομίζω ότι θα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και γέλιο. Τρίτη και φαρμακερή. Δεν νομίζω. Τι άλλο κλείσαι, σκεφτόμουν να πω κι άλλα. Ναι, υπάρχουν πολλά που θα μπορούσαμε να πούμε. Για αυτούς που δεν μας έχουν ακούσει ή μας έχουν παρακολουθήσει στα προηγούμενα, να πούμε. Επέτρεψέ μου να το πάρω εγώ αυτό. Πάμε. Είμαστε δύο ψέχοντα στελέχη των εξαγωγών. Μακρά πορεία, και το εννοώ. Μακρά πορεία στον χώρο των εξαγωγών. Να κουμπώσω εγώ κάτι άλλο στο προηγούμενο που είπες. Να ανοίξω μια παρένθεση και να βάλω Golden Boys από μια άλλη εποχή. Πιο παλιά, ναι. Πιο παλιά θα μας το λέγανε και Golden Boys. Ναι, ναι. Ασχολούμαστε με εξαγωγές. Όλη μας τη ζωή. Σχεδόν. Εξαγωγές κάνουμε. Είμαστε ενεργοί. Το λέμε γιατί κάποιοι λένε για εξαγωγές και πουλήσανε μια φορά μια σοκολάτα. Ή έχουν σταματήσει, κάνανε παλιά και έχουν σταματήσει. Είμαστε ενεργοί στον χώρο. Σκοπεύουμε να μείνουμε ενεργοί. Είμαστε εξαγωγικά στελέχη. Νομίζω αυτό χρειάζεται να ξέρουμε. Αυτό χρειάζεται, όπως επίσης. Ξέρουμε τι είναι αυτό που. Συγγνώμη, σε διακόπτω. Απλά να ξέρουν οι άνθρωποι που μας ακούνε ότι αυτό που λέμε το έχουμε ζήσει, το βιώνουμε, ξέρουμε και τα στραβά και τα ανάποδα και τα καλά και ο σκοπός είναι να τα μοιραστούμε. Βεβαίως. Με μια λίγο πιο έτσι καλώς εννοούμενη διδακτική διάθεση για να βοηθήσουμε κάποιους ανθρώπους να μας βοηθήσουν και αυτοί. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Δούνε και λαβίν. Να πούμε συμπληρωματικά σε αυτά που είπες ότι αυτό το podcast, αυτή η εκπομπή είναι η μοναδική εκπομπή στην Ελλάδα που ασχολείται με τις εξαγωγές και το διεθνές εμπόριο. Αμπατζετάριστη, λοιπόν, βέβαια. Αμπατζετάριστα Export Stories. Όπως έχουμε ξαναπεί, σκοπός είναι να αναδείξουμε κάποια πράγματα, να αναδείξουμε πολύ περισσότερο τους ανθρώπους που κάνουν αυτή τη δουλειά. Τι κάνει ένας Export Manager, τι κάνει ένας Export Director, τι κάνουν οι ομάδες, πόσο κομβικός, στρατηγικός είναι ο ρόλος τους, προστιθέμενη αξία που δίνουν στις εταιρείες, όλο αυτό το κομμάτι. Να παρουσιάσουμε κάποια projects και κάποια success stories, να πούμε σίγουρα αποτυχίες, επιτυχίες, ταξίδια κτλ. Και θα παρουσιάσουμε και μια πτυχή της δουλειάς μας η οποία είναι και fun, έτσι, γιατί δεν είναι όλα μαύρα. Όχι. Επειδή το είπαμε και στις προηγούμενες εκπομπές. Για τους export managers, τους directors, είναι και οι coordinator. Βέβαια. Οι οποίοι είναι backbone της πληροφορίας και της διαδικασίας. Η area, φοβερά εργαλεία που θέλουν τη βοήθεια εμάς των πιο έμπειρων για να γίνει αυτό το fine tuning. Το export support ολόκληρο. Ό,τι έχει να κάνει customer service, τα πάντα βέβαια. Και τα άλλα, όπως είπες πολύ σωστά στο προηγούμενο επεισόδιο και είπαμε και στο πρώτο, δεν είναι one man show. Οπότε δεν αναφερόμαστε μόνο στους export managers και directors. Απλά το διευκρινίζω και για τους area και για τους specialists και για τους coordinator. Όλη την ομάδα. Και για τους ανθρώπους που είναι έξω από το εμπορικό των εξαγωγών. Φορτώσεις, τιμολογήσεις, ποιοτικό. Που όλα αυτά, marketing, εννοείται, βοηθάνε εμάς. Είναι τα όπλα στη φαρέτρα μας. Βέβαια. Για να πάμε στον πόλεμο της πόλης. Οπότε το σημερινό επεισόδιο είναι αφιερωμένο σε 5 μύθους για τις εξαγωγές. 5 μύθους, και εδώ θα προσθέσω 5 πράγματα τα οποία τα ακούμε συνέχεια και πλέον νομίζω ότι προκαλούν γέλιο και μια έτσι πιο... Προκαλούν γέλιο γιατί... Και προβληματισμό. Γέλιο και προβληματισμό ταυτόχρονα. Ναι, και κλάμα, ένα κλαυσίγελο. Είναι αν ξέρεις τι κάνεις, πώς το κάνεις και είσαι αυτοπεποίθηση, αυτοί οι μύθοι σου δημιουργούν γέλιο. Αν έχεις αμφιβολία και δεν έχεις self-esteem πολύ δυνατό, μπορεί να σε τσακίσουν. Γιατί θα τρέχεις σαν το ακέφαλο κοτόπουλο να αποδείξεις ότι δεν είσαι. Ίσως στις αρχές, αν μας βρίσκανε, τέλος πάντων, αυτά τα γνωμικά, τα ονομάσουμε γνωμικά σε κάποιες περιπτώσεις. Εάν μας βρίσκανε στις αρχές, τέλος πάντων, της επαγγελματικής μας καριέρας, ίσως κάπως να μας επηρέαζαν. Σε κάθε περίπτωση, εγώ προσωπικά γελάω πάρα πολύ. Και γελάω πιο πολύ με το νούμερο 2, αλλά ας ξεκινήσουμε από τον πρώτο μύθο.
που λέει ότι ο καθένας, ενώ η κάθε εταιρεία, μπορεί να εξάγει το προϊόν ή την υπηρεσία. Μπορεί πάνω ο καθένας να εξάγει. Μετάφραση σε αυτό που είπες. Γιατί δεν θα το πούνε έτσι. Έλα μωρέ. Κλασικό, αγαπάω το έλα μωρέ. Εσύ, θέλω να πω παρένθεση, είσαι πολύ πιο δυνατός χαρακτήρας, γιατί εγώ δεν μπορώ να γελάω τόσο πολύ. Έχω αλλεργία, παίρνω αταράξ εγώ για να αισιώσω. Εγώ γελάω. Έλα μωρέ. Ο καθένας μπορεί να εξάγει. Νομίζω αυτό είναι το ύφος. Και αυτό κουμπώνει με μια δεύτερη πρόταση που λέει τι είναι να στείλουμε μια παλέτα στη Γερμανία, ας πούμε. Τι είναι να στείλουμε μια παλέτα στην Αλβανία, δίπλα είναι. Εγώ να κάτσω να ασχοληθώ, σου πει, θα το είχα κάνει. Σωστό. Αυτό το εγώ να κάτσω να ασχοληθώ. Νομίζω ότι είναι πάρα πολλοί συνάδελφοι, όλοι μας βασικά την έχουμε ακούσει αυτή τη φράση ή αυτό το μύθο, τέλος πάντων. Πάνω σε αυτό το κομμάτι, πριν συνεχίσουμε και να αναπτύξουμε κι άλλο, πόσα πρόσωπα σου έρχονται σε κάθε τέτοιο μύθο που αναφέρεις? Σου έρχονται flashback φάτσες ιδιοκτητών project, όχι εταιριών, γιατί οι ιδιοκτήτες εταιριών δεν τα λένε αυτά. Όχι. Ποτέ. Αυτά είναι ιστορίες που έχουμε ακούσει από άλλους. Εμάς δεν μας έχουν τύχει ποτέ. Παναγιώτη, εσένα σου έχει τύχει, εμένα ποτέ. Κοίταξε, σε μια ταινία science fiction, ας πούμε, ναι, θα μπορούσε να γίνει κάτι. Μπράβο, στην πραγματική ζωή όχι. Δεν γίνεται. Real life όχι, ποτέ. Αλλά πραγματικά, σε αυτό που λες έχεις απόλυτο δίκιο, γιατί σε κάθε φράση, να το πούμε έτσι, όντως υπάρχει το ματσάρισμα και έρχεται εικόνα προσώπου, έρχεται κατάσταση, έρχεται project, έρχεται. Εντάξει, οκ. Συμβαίνει και στις καλύτερες οικογένειες και είναι και ωραίο πλέον. Γιατί γελάμε. Τώρα ναι. Και είναι εκπληκτικό το λέω τώρα, έτσι, ότι άγνωστοι άνθρωποι μεταξύ τους, με διαφορετικά background, διαφορετικά industry, λένε την ίδια κοτσάνα. Ναι. Κάποιες φορές με τις ίδιες λέξεις, ρε Πάνα. Τις ίδιες λέξεις. Να περνάνε τα ίδια σεμινάρια. Ισχύει. Δεν πειράζει. Εγώ σου είπα, εγώ πλέον ξέρεις, τα ακούω και γελάω και τα λοιπά. Και να σου πω κάτι. Τώρα το έχω κάνει και το έχω πάει και νομίζω και σε ένα άλλο επίπεδο που πλέον. Γελάω μέχρι ένα σημείο και από εκεί και πέρα προσπαθώ να καταλάβω και λίγο την ψυχοσύνθεση. Δηλαδή, ή πάω να βάλω τον εαυτό μου στην ίδια θέση. Δηλαδή, είμαι εγώ ένας brand owner, ένας ιδιοκτήτης ή οτιδήποτε. Μήπως θα το σκεφτόμουν και εγώ έτσι? Μήπως υπάρχει μια γενικότερη αίσθηση ότι τα πράγματα είναι εύκολα? Αυτό που λες τώρα είναι πάρα πολύ. Τους κατηγορούμε λίγο άδικα. Αυτό που λες τώρα έχεις πολύ μεγάλο δίκιο, γιατί και εμείς, βάζω και εμένα μέσα, είναι εύκολο να πούμε, να μηδενίσουμε φόβους, ρίσκα. Δεν είναι. Και αυτοί βάζουν το κεφάλι τους στον τουρβά, είναι λεφτά, είναι επενδύσεις που μπορεί να. Επένδυση έχει ρίσκο μέσα, μπορεί να πετύχει. Άρα και εμείς έχουμε την τάση να το κάνουμε πιο εύκολο. Το έλα, τι λέει ο βλαμμένος, δεν ξέρει, δεν θα. Αλλά από εκεί υπάρχει μια στενοπός στο δικό του μυαλό, μια δυσκολία που σου λέει μήπως πληρώνω πολλά για αυτό που εσύ θα μου φέρεις. Γι' αυτό και ίσως το μυαλό του να θέλει ενδόμηχα να το μειώσει. Να μειώσει την αξία σου ή των πραγμάτων που εσύ μπορείς να κάνεις να συνεισφέρεις. Αλλά κάποια πράγματα, όπως είπες εσύ Παναγιώτη, είναι εξόφθαλμα χοντράδες. Το αν θα κάτσω να ασχοληθώ εγώ θα το είχα κάνει. Ναι, εντάξει, αυτό είναι. Λες αυτά. Extreme παράδειγμα. Εδώ να προσθέσουμε και κάτι άλλο. Νομίζω ότι εδώ παίζει ρόλο και ένα κομμάτι που έχει να κάνει λίγο με τα demographics, τα οποία έχουμε πει και σε άλλο επεισόδιο. Τι εννοώ με αυτό? Ότι older demographics, ας πούμε, είχαν συνηθίσει σε έναν άλλο τρόπο όπου γίνονται οι δουλειές. Να το ονομάσουμε γίνονται οι δουλειές. Όπου δουλειές ίσον πωλήσεις. Παλαιότερα πηγαίνανε για παράδειγμα στις εκθέσεις με μπλοκάκι. Ναι. Και δεν υπήρχε περίπτωση να φύγει μια εταιρεία από την έκθεση χωρίς το μπλοκάκι να έχει πάρει παραγγελία. Αυτό το πράγμα όμως έχει σταματήσει εδώ και 20 σίγουρα. Θα έλεγα 15, αλλά ας πούμε 20 χρόνια. Αυτός όμως που έχει συνηθίσει και στο μυαλό του έχει ότι ρε παιδιά, εμείς παλιά πηγαίναμε και φεύγαμε με παραγγελίες. Έλατε όμως που εδώ και 20 χρόνια δεν ισχύει πλέον αυτό. Πας στην έκθεση και δεν φεύγεις ποτέ με παραγγελία, διότι η έκθεση είναι μέρος μιας διαδικασίας. Δεν είναι πάω στην έκθεση και πούλησα. Είναι πάω στην έκθεση γιατί είναι κομμάτι, αναπόσπαστο κομμάτι ενός ολόκληρου επιχειρησιακού πλάνου. Και μιας στρατηγικής. Η έκθεση δεν είναι ψιλικατζίδικο. Αφαίρε μου ένα Marlboro Light. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Πόσο βαθιά μπορεί να έχει
μείνει μέσα σε κάποιους ιδιοκτήτες ή brand owners που σου λέει ότι εγώ παλιά έτσι την έκανα τη δουλειά. Να σου εκμυστηρευτώ κάτι. Και πρόσεξε, συγγνώμη που σε διακόπτω. Και το θέμα είναι το εξής. Μπορεί να τους έχει μείνει ότι, κοίτα, εγώ παλιά την έκανα τη δουλειά πολύ εύκολα, π.χ. στην έκθεση, και σε συνδυασμό με το γεγονός ότι είμαστε το 2026 και σου λέει εσύ τόσα εργαλεία, τόσο AI, τόσο έτσι, τόσο αλλιώς. Και να το έχει στο μυαλό του ότι αν τότε ήταν εύκολα. Φαντάσου τώρα πόσο εύκολο είναι. Παρένθεση, να ανοίγω παρένθεση για το AI που μας τυχιώνει. Θα πρέπει να κάνουμε κουβέντα για το AI. Σίγουρα. Και το πόσο εύκολα τα κάνει μόνο του το AI. Θέλω να εκμυστηρευτώ λοιπόν ένα δικό μου ψυχολογικό τραύμα. Όταν δεν ήμουνα κι εγώ τόσο επαγγελματικά σίγουρος για αυτά που κάνω, είχα τότε έναν προϊστάμενο, όπου ο ιδιοκτήτης δεν τον είχε περιπολού αυτό τον προϊστάμενο, το δικό μου. Και πάντα στις εκθέσεις είχε μία μομφή γιατί δεν πήρε παραγγελία στο μπλοκάκι. Και έλα μωρέ, δεν είναι καλός, αν ήταν καλός θα είχε πάρει παραγγελία και δεν μπορεί και δεν κάνει. Έφυγε λοιπόν αυτός ο συνάδελφος, καλή του ώρα, ανέλαβα εγώ και ασυναίσθητα είχα πείσει τον εαυτό μου ότι δεν είμαι επιτυχημένος, άκου τώρα εδώ, τώρα το εννοώ, δεν είμαι επιτυχημένος αν δεν πάρω παραγγελία σε έκθεση. Και προσπαθούσα επί χρόνια, μιλάμε τώρα σε συγκεκριμένα κομμάτια, φτασμένος επαγγελματίας είμαι. Προσπαθούσα εγώ, φτασμένος επαγγελματίας, να πάρω παραγγελία με μπλοκάκι. Και πήρα. Και έτυχε, βρήκα έναν κουκουρούκου τύπο, με μεγάλη εταιρεία, αλλά ήταν κουκουρούκου. Στο μυαλό του ήταν να παραγγείλουμε τώρα. Πέτυχε το timing πάνω τη ζήτηση, έκανε τη φωτοβολή. Αλλά αυτό δεν βγήκε δουλειά. Βγήκε μία one-off δουλειά. Ναι. Είναι αυτό που είπαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Τι εξαγωγές έχουν το στρατηγικό πρίσμα να κάνουμε μία generic, μία όμορφη πορεία προς εξαγωγή, με στρατηγική, με μέλλον, μακροπρόθεσμα, οργανική ανάπτυξη. Και όχι αυτό το πράγμα. Οπότε αυτός ο μύθος όντως έχει μπει βαθιά σε κάποιους και συνεχίζουν αυτό το momentum και φέρνουν βάρη σε νέους συναδέλφους οι οποίοι δεν μπορούν να το εξυπηρετήσουν αυτό το πράγμα. Πάμε στο δεύτερο, γιατί το δεύτερο είναι το αγαπημένο μου και νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο το έχουμε ακούσει πάρα πολύ. Το έλα μωρέ σιγά και τι κάνετε, μόνο ταξίδια και πιαριλίκι. Καταπληκτικό. Φοβερό. Κάνουμε μόνο ταξίδια και πιαριλίκι πάνω, για πες μου. Και τι ταξίδια. Ναι, να βέβαια. πω ότι ήταν business και έκανα 1-2 μέρες πριν να κάνω adapt και 2 μέρες μετά. Μιλάμε τώρα για ταξίδια να φεύγεις 5 ώρα το πρωί. Πολλές φορές, τώρα αυτό μας ακούει ο κόσμος. Ταξίδια Για, όταν για, βλέπεις για, εξαγωγές. για να μας ακούνε, και να μάθουν πώς είναι. Ναι, όντως. Θα δεις και ωραία πράγματα. Αλλά επειδή θα πάω μετά την έκθεση λιώμα να πάω να φάω, μη μου λες benefit, κανονικά είναι παροχή που έρχεσαι να φας μαζί μου. Το ακούς με τα αυτιά μου. Δεν με νοιάζει να φάω μαζί σου, καλέ μου άνθρωπε. Να ξεκουράσω να φάω κάτι, να δουλεύει. Για δουλειά έχω έρθει. Δουλειά. Να δουλέψω. Ταξίδια πάτε. Πόσα λεπτά πάω, με καμήλα θα πάω. Θα πάω με αεροπλάνο. Ναι, όμως εσύ, καλέ μου άνθρωπε, μου κλείνεις πτήση γιατί δεν θες να μου πληρώσεις διανυκτέρευση. Μου κλείνεις πτήση. Λες για τα καταδρομικά. Τα ταξίδια τα καταδρομικά. Σε εκθέσεις εγώ σου. Εκεί που θα ακούσεις. Έλα μωρέ, ταξίδι. Έχω ακούσει άλλη ατάκα. Άμα δεν τα κάνετε τώρα, ναι, πότε θα τα κάνετε. Α, ναι, βέβαια. Μας την Παναγία. Και λες, Ναι, τι ναι, θα ναι. κάνω, εκδρομή πάω. Ναι. Όπου επειδή δεν θες να πληρώσεις, με βάζεις να μην πληρώσεις διανυκτέρευση, με βάζεις να πετάξω 5 ώρα το πρωί, να φτάσω 11 η ώρα, γιατί είναι πολλές ώρες, τις περισσότερες φορές, να πάω κατευθείαν στο εκθεσιακό, να αρχίσω να στείνω σαν εργάτης, να έρθει το απόγευμα, να πάω απόγευμα στο ξενοδοχείο, να είμαι ένα ράκος, θα μου έρθεις εσύ την άλλη μέρα, κύριος, το απόγευμα θα θες και να φάμε έξω. Εγώ θα είμαι λιώμα άϊπνος. Και το πρωί θα πρέπει εγώ να είμαι χαρούμενος, δεμένος, σιδερωμένος, να κάνω πιαριλίκι και πώληση. Αυτό δεν είναι ταξίδι. Ή όσο ανεβαίνουμε και στο ranking, σαν υπάλληλοι, μετά έχουμε και τα dinner με πελάτες. Άρα πρακτικά θα φας το πρωινό, θα πας στη δουλειά. Δουλειά είναι να πας στην έκθεση. Και μετά τελειώνει η έκθεση, πας καπάκια για dinner. Και μετά το dinner, η ώρα είναι 12.30 το βράδυ,
πρέπει να πας να κοιμηθείς. Σωστό. Γιατί θα σηκωθείς πάλι 7 η ώρα το πρωί. Σωστά. Το έβαλες ακριβώς έτσι όπως είναι. Έχω κατευθείαν το οπτικοποίησα. Έτσι δεν το κάνεις και εσύ, ρε. Έτσι ακριβώς. Να πούμε ότι, τουλάχιστον αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, αλλά νομίζω ότι είναι μια γενική αλήθεια, ότι η έκθεση είναι πιο δύσκολη από το ταξίδι. Με ποια έννοια? Πολλές φορές και στα ταξίδια, ειδικά όταν είναι καταδρομικά εννοώ μπορεί να είναι ευθυμερών ή μπορεί να είναι συνεχόμενα. Σήμερα στη Ρουμανία, αύριο στη Γερμανία, μεθαύριο κτλ. Αλλά η έκθεση έχει πολύ αυστηρό πρόγραμμα. Όπου ξυπνάς 7-7.30 το πρωί, κατεβαίνεις κάτω να φας ένα πρωινό, φεύγεις να πας στο εκθεσιακό, είσαι μέχρι το κλείσιμο εκεί πέρα, γυρνάς στο ξενοδοχείο maximum για μισή ώρα, φεύγεις μετά για το γεύμα με τους πελάτες που είπες κτλ. Και ξαφνικά γυρνάς στο ξενοδοχείο και είναι 12-12.30. Και λες, ένα μπάνιο και ξάπλα. Και ξανά και ξανά και ξανά. Τώρα, όσον αφορά το PR ηλίκη, η γενική αλήθεια είναι ότι μας αρέσει πάρα πολύ το PR και το PR είναι αναπόσπαστο κομμάτι της δουλειάς μας. Και θα κάνουμε PR. Και πάντα θα συνεχίσουμε για πάντα να κάνουμε PR. Οπότε, επειδή το PR λοιπόν είναι ένα εργαλείο, γιατί εμείς το βλέπουμε σαν εργαλείο, σαφώς έχει και το χαβαλέ του, σαφώς έχει και την εύθυμη διάθεσή του και το ωραίο του, κάθεσαι, συζητάς κτλ. Κάνεις, δείχνεσαι, δείχνεις, ταυτόχρονα βλέπεις. Έτσι, γιατί αυτά πάνε μαζί. Είναι αναπόσπαστο κομμάτι της δουλειάς, είναι εργαλείο, αν ξέρεις να το χρησιμοποιήσεις σωστά, όλοι κρινόμαστε στο τέλος. Έτσι, εκ του αποτελέσματος. Όλοι κρινόμαστε. Βέβαια, στο αποτέλεσμα θα βάλω μία άνω τελεία και θα βάλω και ένα σημαδάκι, γιατί είναι πολύ εύκολο να λες ότι κρινόμαστε εκ του αποτελέσματος και σε ένα άσχημο αποτέλεσμα κατευθείαν να έχεις βρεθεί σταυρωμένος, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές παράμετροι, έτσι, για το καλό ή κακό αποτέλεσμα. Αλλά ας μην το χοντρίνουμε έτσι, να μείνουμε στο φαν. Ναι, και δεν εξαρτώνται όλα από εμάς. Σωστά. Πιαριλίκι θα κάνω και θα το γουστάρω και θα χαρώ και θα περάσω ωραία και θα υπάρχει ένα. Μην παρεξηγηθώ καθόλου τώρα με αυτό που θα πω. Το καλώς εννοούμενο, μια φλερτίσιους διάθεση. Ναι. Όχι συναισθηματικού χαρακτήρα. Ότι είσαι θετικά προσκύμενος και διακείμενος προς όλους τους ανθρώπους. Είσαι χαροπός. Απλά όταν το κάνεις. Ένα λεπτάκι, να σου πω και το εξής. Γιατί το έθεσες. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ και μου δίνει πάσα για κάτι το οποίο πάλι σε διάφορα τραπέζια έχουμε συζητήσει. Το γεγονός τώρα αυτό κάνει apply στις πωλήσεις γενικότερα, έτσι. Πόσο μάλλον στο international sales που είμαστε εμείς και στα exports κτλ. Οι πωλήσεις είναι σαν τις διανθρώπινες και πάει και λίγο προς τις ερωτικές σχέσεις. Δηλαδή, πράγματα που μπορεί να έχεις να διαχειριστείς, ας πούμε, σε κάποιες τέτοιου είδους σχέσεις, τις έχεις αντιστοίχως και στις πωλήσεις και και στο international business. Έτσι. Θέλει διαχείριση, γιατί ειδικά αυτές οι σχέσεις και με αρκετούς πελάτες που είναι. Πόσες φορές έχει φύγει ένας πελάτης γιατί έχει ξανακοιτάξει, όπου ξανακοιτάξει χαμηλότερη τιμή, για παράδειγμα, και έχει ξαναγυρίσει. Δηλαδή, έχει πολλά. Και πόσα πράγματα κάνεις για να τον κρατήσεις. Βέβαια. Που αν ήταν φίλος δεν θα τα κάνεις. Σωστό. Εκεί προσωμιάζει πιο πολύ σε μια σχεσιακή κατάσταση. Σωστό. Γύρνα πίσω, θα πεθάνω, έχω αρχίσει και τα χάνω. Σωστό. Θέλει και αυτό η φροντίδα. Απλά εδώ ήθελα να πω με το PR και τα ταξίδια, ότι δεν είναι όλες οι εποχές ίδιες και όλα τα χρόνια ίδια. Μπορεί κάποιες εκθέσεις και εμείς να είμαστε στο mood να πάμε. Είναι και άλλες εκθέσεις που θα έχεις πράγματα στο σπίτι σου, στην οικογένειά σου, θα τρέχουνε. Βέβαια. Θα έχεις προβλήματα και κάθε φορά που θα σου πει κάποια φωτεινή διανόηση, έλα μωρέ ταξιδάκι πιαριλίκι, μπορεί να μην θέλω εγώ να κάνω πιαριλίκι. Θέλω να κάνω τη δουλειά μου. Θα την κάνω γιατί είμαι επαγγελματίας, αλλά θα προτιμούσα να είμαι σπίτι γιατί είναι άρρωστος ο πατέρας μου. Σωστό. Ισχύει. Είναι τρομερά ανήθικο να του χτυπάς του άλλου. Τι ταξιδάκια ρε φίλε, με πληρώνεις, κάνω τη δουλειά μου. Τι ταξιδάκια, πώς θα είμαι στη Μεκτέλ. Έχω πάει και Μεκτέλ. Έχω ταξιδέψει με καλό συνάδελφο, ο οποίος θα είναι και καλεσμένος μας. Από Αμπου Ντάμπι έχω πάει Ντουμπάι, Μεκτέλ. 2,5 ώρες. Τέλειο. Δεν σε χάλασε. Δεν με χάλασε. Μέσα είχε 45 βαθμούς και ήμασταν με φανελάκι. Βγάζαμε ρούχα και ήμασταν με φανελάκι. Συγγνώμη, δεν είναι αυτή μια τρομερή εμπειρία για να έχεις να τη λες, ας πούμε, και να τη μοιράζεσαι με τους. Τώρα που με συναδέλφους και όχι και μη. Ναι, τώρα εκτιθόμεθα γιατί το ακούνε και άλλοι άνθρωποι. Αλλά τώρα που το λέμε, ναι, έχει χαβαλέ. Και εσύ θα με κοροϊδέψεις και ο άλλος θα με κοροϊδέψει. Άμα σου πω και λεπτομέρειες, θα μας κοροϊδέψει το σύμπαν. Εκείνη την ώρα όμως, και ειδικά
όταν εσύ είσαι ο προϊστάμενος και πρέπει σε κάθε περίπτωση και να ισορροπήσεις στην ιεραρχία και στο κόνσεπτ, γιατί άμα τα κάνεις ίσωμα όλα, μετά δεν σώζεται, δεν μπορεί να κρατηθεί μετά το σχήμα. Ισχύει. Όταν το παθαίνεις, δεν έχει τόση πλάκα. Μετά όμως ναι, έχει πλάκα. Αλλά εκείνη την ώρα και τη στιγμή, Παναγία μου. Αν δεν είχε πλάκα, δεν θα ήταν στη λίστα μας. Μπράβο, ναι. Σωστό. Σοβαρά, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό. Πάμε στον επόμενο μύθο. Ότι οι περισσότεροι από εμάς πουλάμε εκεί που υπάρχει ελληνισμός. Πουλάμε, γιατί η μετάφραση αυτό είναι ότι πουλάμε εύκολα. Ναι. Σε ξέρουνε, το πούλησες. Τι ίδια γλώσσα. Σαν να πουλάς στην Ελλάδα. Είπα και στο πρώτο επεισόδιο ότι δυστυχώς δεν ξέρουνε. Έχουμε πει δεν τσουβαλιάζουμε κανέναν. Όχι. Όσο κακός πελάτης, πόσο κακός καταναλωτής είναι ο Έλληνας μετανάστης. Για μένα είναι από τους πιο κακούς. Σφιχτή. Τα ξαναπάμε. Έχει ιδιαιτερότητες. Μπράβο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μια πηγή προκλήσεων, θα την πω έτσι πολύ ωραία διπλωματικά. Άρα όχι, σε συγκεκριμένα προϊόντα, ρε παιδί μου, μπορείς όντως, γιατί ο Έλληνας καταναλωτής ανήκει στην ευρύτερη εθνική αγορά, που έχει δυσκολίες η εθνική αγορά. Τα ξέρουμε. Αλλά ο Έλληνας, δηλαδή εγώ δεν ξέρω κάποιο συνάδελφο ανεξαρτήτου industry που να θέλει επισταμμένα τον Έλληνα. Γιατί να το κάνεις? Καταρχάς ο Έλληνας είναι μέρος. Ο Έλληνας ποτέ δεν έχει τόσο μεγάλα νούμερα. Εκτός, ρε παιδί μου, αν θες να πουλήσεις στη Μελβούρνη, τι να σου πω τώρα, και στη Βοστόνη. Εκεί που είναι τα κέντρα και είναι τα μεγάλα κέντρα, ας πούμε, του ελληνισμού στο εξωτερικό. Ναι, okay, τώρα να έχει ελληνικό πληθυσμό 150.000 κόσμο, σιγά. Δεν θα κάνεις το minimum order quantity, δεν θα συμπληρώσεις. Εντάξει, ναι, σε πολλές περιπτώσεις ναι. Και δεν έχει και αυτό που λέω το ρημάδι, το στρατηγικό το πλάνο. Θέλεις, καλέ μου άνθρωπο, να κάνεις στρατηγικές με ένα πρίσμα μακροπρόθεσμο, ή θες να κάνουμε αρπαχτή? Γιατί άμα θα κάνουμε αρπαχτή, να το ξέρω, να την κάνω και αν δέχομαι, να κάνω και εγώ την αρπαχτή. Και να σηκώσω να φύγω. Αλλά αυτό το έλα μωρέ, βρήκες Έλληνες και πουλάς, εκεί τι μπορείς να το πεις, ρε Παναγιώτη? Εσύ τι θα του έλεγες? Ωραία, πούλα, να δω πώς το κάνει. Τι θα το πεις εσύ? Κοίταξε να δεις. Η προσέγγιση είναι η εξής. Εγώ θα το πάω λίγο διαφορετικά. Θα πάω με βάση το προϊόν και την κατηγορία. Ας μιλήσουμε για προϊόν, να μην μιλήσουμε για υπηρεσία. Υπάρχουν προϊόντα, κατηγορίες προϊόντων, τα οποία ματσάρουν πιο εύκολα. Ναι. Είναι η εύκολη οδός. Γιατί δεν έχεις το barrier, ας πούμε, της γλώσσας. Είναι πολύ πιο εύκολο να βρεις κάποιον διανομέα Έλληνα, ο οποίος δραστηριοποιείται σε κάποια χώρα του εξωτερικού κτλ. Και να πεις, έλα, αφού έχεις το access στην Ελλάδα και στα ελληνικά προϊόντα, έλα να σου δείξω αυτό το προϊόν. Και όντως υπάρχουν προϊόντα που ματσάρουν πάρα πολύ. Ωραία, πολύ εύκολα. Κατά πόσο αυτό εν καιρό, γιατί μας έχεις μιλήσει πάρα πολύ για στρατηγικές και τα λοιπά, έτσι. Τρομάρα μου. Ναι, μας έχεις πει πολλά. Τώρα, αν αυτό είναι μέρος της στρατηγικής για ένα long term, ας πούμε, πλάνο και τα λοιπά, είναι αλλού παπά Ευαγγέλιο. Αλλά ότι έχεις μια εύκολη, όσο εύκολη και είναι μπορεί να είναι, μια ευκολότερη, να το πούμε έτσι, είσοδο σε μια αγορά, ναι, okay. Θα σου αποδώσει αυτά που περιμένεις? Ερωτηματικό. Ποιος ξέρει. Θα σου είναι αυτό μια πολύ καλή δουλειά long term? Επίσης ερωτηματικό. Μπορεί να σου βγει σε καλό, μπορεί να σου βγει σε κακό. Αλλά ότι υπάρχουν προϊόντα που ματσάρουν πιο εύκολα εκεί που υπάρχει Greek community, ναι, υπάρχουν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι πουλάς αυτόματα. Όχι, δεν υπάρχει αυτό. Έλληνας. Αυτόματος πολιτής υπάρχει μόνο εκεί που παίρνεις τα τσιγάρα και τα αναψυκτικά. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αυτόματη πώληση δεν υπάρχει. Και αυτό, για να το κουμπώσω λίγο και με τον επόμενο μύθο, αυτό που λέμε, γιατί έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές τη λέξη σε όσες εκπομπές έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές λέξεις κλειδιά όπως σχεδιασμός, στρατηγική, πλάνο κτλ. Εξωστρέφεια. Αυτό κουμπώνει πάρα πολύ με τον επόμενο μύθο που λέει, έλα μωρέ, έτσι όπως μιλάτε και έτσι όπως δράτε και έτσι αυτά που λέτε κτλ. Σέκτα. Είστε σέκτα, ξέρω εγώ. Είστε ένα περίεργο community, εσείς των εξαγωγών, που νομίζετε ότι είστε η NASA. Η κλίκα. Τελικά, είμαστε κλίκα, είμαστε NASA, είμαστε σέκτα, τι είμαστε? Επαγγελματίες που προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους. Και επειδή κάνουμε κάποια πράγματα, οι εξαγωγές δεν είναι το ίδιο σαν να πουλάς στην domestic αγορά στην Ελλάδα. Είναι διαφορετικό.
Δεν είναι πιο εύκολο, δεν είναι πιο δύσκολο. Είναι διαφορετικό. Ναι. Γιατί κάποιοι μπαίνουν σε συγκρίσεις. Τώρα δεν είμαστε παιδάκια. Όχι. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Δεν συγκρίνουμε. Είναι κάτι διαφορετικό. Δεν είναι τυχαίο όμως ότι τις εξαγωγές κάνουν. Είναι συγκεκριμένοι άνθρωποι τέλος πάντων. Επειδή είναι 200 άνθρωποι. Δεν είναι, τους βλέπεις τώρα. Γιατί θέλει το είδος του ανθρώπου, το flexibility, κάποια skills που ίσως να είναι λίγο διαφορετικά από τα συνηθισμένα. Αλλά το ότι είμαστε κλίκα δεν νομίζω. Δηλαδή ότι θα κατέβουμε στη Συνοσλαβία για τι φάση. Όχι, αλλά το έχω ακούσει. Εσείς των εξαγωγών. Μπράβο, εσείς, αυτή είναι η φράση. Εσείς των εξαγωγών. Που κάνετε λες και είστε, ξέρω εγώ. Είμαστε ο σύνδεσμος υδραυλικών. Τι εσείς των εξαγωγών. Προσπαθούμε πεφωτισμένες διάνοιες να αναπτύξουμε το προϊόν σας, την ιδέα σας και έχουμε ένα expertise. Δηλαδή άμα σου φανεί ένας οδοντίατρος ακριβώς θα πεις εσείς η οδοντία, φίλε θα θες να κάνεις το οδόντι σου ή δεν θες να το πήγε να το κάνεις άλλο, στον τρόπο. Σωστά. Υπάρχει ένα expertise. Εγώ το μόνο που θα έβαζα, αν θα έβαζα τέλος πάντων τον όρο community, ότι είμαστε, ξέρεις, κάπως μια κοινότητα. Ναι. Θα πω μόνο, τουλάχιστον θα το κάνω λίγο breakdown και θα πάρω το τρόφιμο. Ναι, υπάρχουν συγκεκριμένες εταιρείες που έχουν εξαγωγική δραστηριότητα. Ως επακόλουθο υπάρχουν συγκεκριμένοι συνάδελφοι και ναι, αν θεωρείτε ότι μεταξύ μας κάπως γνωριζόμαστε, είμαστε μια μικρή κοινότητα. Μόνο αυτό. Κατά τα άλλα γελάω, όπως σου είπα πριν. Απλά είμαστε άνθρωποι, άμα θέλεις, που έχουμε κοινές δυσκολίες. Και μοιραζόμαστε τις δυσκολίες μας. Διεθνείς προκλήσεις. Ναι. Έτσι, δυσκολίες σίγουρα. Απλά οι περισσότεροι, ρε παιδί μου, έχουμε βρεθεί να έχουμε χάσει το αεροπλάνο. Να έχουμε χάσει την πτήση. Να έχει πάει στραβά μια έκθεση. Να είναι πενταβρώμικο το ξενοδοχείο. Να έχει ποντίκια ο δρόμος. Σίγουρα. Είναι βιώματα. Μια διαπραγμάτευση να έχει πάει πολύ. Ναι. Ή να μιλάς εσύ αγγλικά και ο άλλος να σου απαντάει ρουμάνικα και να νομίζει ότι έχει συνοηθεί και τελικά να μην έχει πει ούτε το όνομά σου σωστά. Είναι δυσκολίες οι οποίες, καλώς ή κακώς, όταν θα μιλήσω εδώ με τον ιδιοκτήτη του καταστήματος, δεν θα την έχω. Ναι, σωστά, ισχύει. Θα πάω σπίτι μου, αν είμαι στην Ελλάδα. Θα κοιμηθώ εδώ, άντε να αλλάξω νομό. Είναι πολύ διαφορετικό. Δεν θα πήγα να πω πιο εύκολα. Όχι. Είναι διαφορετικό. Δεν θέλω να πω στη σύγκριση. Είναι διαφορετικό. Όχι, η λέξη κλειδί νομίζω και ο σωστός όρος είναι διαφορετικό. Είναι διαφορετικό. Είναι. Αλλά δυστυχώς αυτό είναι κάτι που το έχουμε ακούσει, ότι εσύ είσαι εκεί. Λες και έχουμε 5 χέρια εμείς. Και 3 μάτια. Σωστά. Είσαι εκεί. Επίσης, ένα άλλο πολύ ωραίο και είναι ο πέμπτος μύθος, είναι ότι ρε παιδιά, όλη η εταιρεία τρέχει για σας. Όλα τα τμήματα τρέχουν για τις εξαγωγές, ας πούμε. Με πονάει βαθύτατα αυτό. Ξέρεις, και εγώ και τώρα έκανα μια μικρή παύση, διότι μου έφερε πολλά σκηνικά στο μυαλό κτλ. Και η ερώτηση είναι, τρέχουν όντως όλα τα τμήματα για τις εξαγωγές? Γιατί κατά τη γνώμη μου, είτε μιλάμε για πωλήσεις εσωτερικού, είτε μιλάμε για εξαγωγές, μιλάμε για ομάδες. Μιλάμε για επικοινωνία και μιλάμε για ένα γενικότερο coordination όλων των τμήματων. Όπως έχουμε αναφέρει και στο παρελθόν, είναι συνέργειες και σωστή επικοινωνία και διαδικασίες μεταξύ τμήματων για να βγει το σωστό αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, εμείς δεν θα μπορούσαμε, όταν λέω εμείς, εννοώ ένα τμήμα εξαγωγών, όλη η ομάδα. Λοιπόν, ένα τμήμα εξαγωγών δεν θα μπορούσε να δουλέψει, να κάνει δουλειά σωστά, εάν δεν υπήρχε ο ποιοτικός. Πολύ σωστό. Γιατί, όπως είπαμε, δεν είμαστε μια εκπομπή λόγου και τέχνης, αλλά είμαστε μια εκπομπή γνώσης και συμμόρφωσης. Keyword συμμόρφωση. Εάν λοιπόν δεν συνεργαστούμε με τον ποιοτικό, πώς θα συμμορφωθείς? Για να δούμε ακριβώς τις απαιτήσεις των food safety, αν είμαστε σύνομοι και συμμορφωνόμαστε κτλ. Λοιπόν, χρειάζεσαι ένα πάρα πολύ καλό τμήμα ποιοτικού ελέγχου. Χρειάζεσαι ένα πάρα πολύ καλό τμήμα παραγωγής που να καταλαβαίνει τις ανάγκες και τις απαιτήσεις των εξαγωγών. Το logistics, το invoicing, το λογιστήριο ή το οικονομικό τμήμα, το οποίο θα πρέπει να σου διασφαλίσει τις πιστώσεις σου. Τεράστιο κομμάτι. Το customer service, έτσι, το marketing, export marketing κτλ. Όλα αυτά που λες, για μένα υπάρχει ένα fundamental, στα ελληνικά, πώς το λέτε εσείς? Πώς το λέμε εμείς? Πώς το λέμε εμείς εκεί? Ναι. Υπάρχει ένα fundamental πρόβλημα, το οποίο έχει να κάνει με στόχευση,
ειλικρίνεια από τη διοίκηση, το γενικό διευθυντή ή τον εμπορικό διευθυντή ή εμπορική διευθύντρια, γενική διευθυντή ή ιδιοκτήτρια. Το capacity. Τι δυναμική έχουμε. Τι resources έχουμε. Αν εσύ εμένα με βάλεις να σου αναπτύξω την αγορά της Αμερικής και δεν έχω άνθρωπο από κάτω ή ο άνθρωπος του ποιοτικού είναι πυγμένος γιατί τρέχει κάτι άλλα πραγματάκια, μη με βάζεις να στο τρέξω καν, γιατί δεν θα μπορέσω. Γιατί θα γυρίσεις μετά από λίγο χρονικό διάστημα και θα μου πεις τρέχουμε όλοι για σένα. Θέλεις να στο αναπτύξω ή δεν θέλεις? Άρα για να σου τρέχω τα άλλα τμήματα σημαίνει ότι πάει καλά. Σημαίνει ότι μου έχεις εμπιστευτεί κάτι και βγαίνει. Και για να κλείσει το deal είναι ongoing progress και process. Θέλει κάποιες διαδικασίες από πίσω. Να σου φέρει κάποια πραγματάκια. Αυτά ποιος θα τα φέρει? Εγώ. Τις φορτώσεις ποιος θα τις κάνει? Εγώ. Τα χαρτιά ποιος θα τα κόψει? Τα ποιοτικά ποιος θα τα κάνει? Ένα support που θα χρειαστεί communication wise ποιος θα το κάνει? Αν όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι πυγμένοι, με ειλικρίνεια, έλα να συζητήσουμε το capacity της εταιρείας και του ανθρώπινου δυναμικού που έχουμε, να δούμε τώρα, να μου πούνε, ρε παιδί μου, πανώ, φρένο, γιατί εδώ δεν μπορώ άλλο. Μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί. Ναι. Μη μου το κοπανάς όμως μετά για να μου πεις πω πέσαμε. Τι πω πέσαμε? Μου είπες, όπα. Ή πάμε. Ναι, ωραία, πάμε, αλλά από πίσω δεν έχεις και εγώ πηγαίνω. Γιατί μου είπες πήγαινε. Ναι. Γιατί άμα δεν πάω θα μου πεις δεν κάνεις αυτό που σου έχω πει να κάνεις. Ωραία. Μετά έρχονται και μου κλωτσάνε όλοι. Και είναι σύνηθες, δεν ξέρω αν θέλω να μου πεις την άποψή σου. Στη δική μου επαγγελματική πορεία, πολλοί συνάδελφοι, σίγουρα που υπάρχει ένα miscommunication, είναι και το καθημερινό, το heat of the moment που λέμε, έρχονται απέναντί μου. Γιατί μας έφερες κι αυτό? Γιατί μας πιέζεις κι αυτό? Γιατί μας έκανες κι αυτή την αλλαγή? Που εγώ δεν έχω κάνει τίποτα. Είτε θα το έχει κάνει ο πελάτης, είτε ο πελάτης θα έχει κυνηγηθεί από εμένα που θα μου έχει πει ο ιδιοκτήτης να κυνηγήσω τον πελάτη. Άρα, καλέ μου παράδειγμα που πες για τον ποιοτικό. Εγώ δεν σου φέρα. Μου είπανε να κάνω deliver. Κάνω deliver, deal with it. Και αν έχεις πρόβλημα, μην αναφέρεσαι σε μένα. Εσύ έχεις παρατηρήσει να γυρνάνε απέναντί σου τέτοια πράγματα? Σίγουρα υπάρχουν, κοίταξε, σίγουρα υπάρχουν προκλήσεις και καταστάσεις οι οποίες λειτουργούν λίγο διαφορετικά. Ας χρησιμοποιήσουμε ξανά τη λέξη διαφορετικά. Θα το πάω πάλι ότι έχει να κάνει με την κατηγορία του προϊόντος, γιατί κάποια προϊόντα είναι πιο απαιτητικά ή έχουν περιορισμούς ή χρειάζονται περισσότερο το ποιοτικό από ότι κάποια άλλα προϊόντα κτλ. Οπότε θεωρώ, ανάλογα με την κατηγορία και ανάλογα το προϊόν, ναι, μπορεί να υπάρξουν καταστάσεις όπου να υπάρχει ένα conflict ή ένα misunderstanding ή οτιδήποτε μεταξύ αυτό που φέρνει το εμπορικό, αυτό που φέρνουν οι εξαγωγές και αυτό που μπορεί τυχόν να εξυπηρετήσει η παραγωγή. Ή αυτό που να μην μπορεί ο ποιοτικός να το καλύψει και να χρειαστεί να έρθει κάποιος εξωτερικός συνεργάτης. Κόστος. Ή το logistics να μην μπορεί να το στηρίξει. Ναι. Ή να μην προλαβαίνει το customer service και να μην ξέρει τι να πρωτοκάνει. Σίγουρα υπάρχουν καταστάσεις που μπορεί να αισθανόμαστε ότι ρε παιδιά, μια ομάδα είμαστε, ας πούμε. Ελάτε, ξέρω εγώ, να συντονιστούμε να βρούμε μια λύση. Δεν είμαι απέναντί σας, ξέρω εγώ. Εντάξει. Σίγουρα όλοι μας έχουμε ζήσει τέτοιου είδους καταστάσεις. Ο σκοπός είναι κοινός. Βέβαια. Γι' αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Για μένα το βασικότερο κομμάτι είναι το κομμάτι της επικοινωνίας. Και το κομμάτι του πώς όλοι αυτοί θα έχουν ένα σωστό coordination. Για ένα και μοναδικό σκοπό. Για να μην χάνουμε το στόχο από τα μάτια. Ναι. Δηλαδή, όλοι μας πρέπει να είμαστε συντεταγμένοι, aligned, on the same page. You name it. Βάλει μια πολύ ωραία φράση. Έτσι. Για να μην χάνουμε ποτέ το στόχο. Και, πολύ σημαντικό, να βρίσκουμε λύσεις για να μπορέσουμε να δώσουμε και λύσεις. Γιατί στο τέλος της ημέρας τι κάνουμε? Βρίσκουμε λύσεις. Λύσεις. Γι' αυτό είναι και πάρα πολύ σημαντικό. Για να το κάνεις αυτό, πρέπει εμείς των εξαγωγών να είμαστε πάρα πολύ καλοί στο project management. Πολύ σωστά. Κάθε τέτοιο πράγμα είναι ένα project management. Είσαι ο owner, εσύ είσαι ο μαέστρος. Σωστά. Και θα πρέπει να δίνεις το input εκεί που χρειάζεται, το feedback εκεί που χρειάζεται. Σωστά. Για να είναι όλοι aligned. Αλλά αυτή η μύθη που είπες, τώρα είναι λίγο πιο ευχάριστη. Βέβαια. Την ώρα που τα ακούς, εμένα μου ανεβαίνει η πίεση 200.
αλλά είναι μια πραγματικότητα. Και πρέπει να μάθεις να ζεις με αυτήν, γιατί δεν νομίζω να αλλάξει. Ο κόσμος δεν θα αλλάξει έτσι εύκολα. Σωστά, σωστά. Και καλά έκανες και το άφερες. Ήταν πολύ ενδιαφέρον το επεισόδιο. Πολύ το χάρηκα. Και εγώ το ίδιο. Μου ανάψανε πολλά λαμπάκια. Το έκρυψα νομίζω επιμελώς. Ήταν όντως ευχάριστα. Εγώ πάντως αισθάνομαι Ιλουμινάτη. Φωτίζεις ολόκληρο. Αισθάνομαι λίγο φωτισμένος, η αλήθεια είναι αυτή. Αισθάνομαι μέρος μιας σέκτας. Μου αρέσει να τρέχουμε όλοι γενικότερα σαν ομάδες, προκειμένου να εκπληρώσουμε το σκοπό μας και το στόχο μας, τα objectives που λένε οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι και οι Άγγλοι. Οπότε θεωρώ ότι με καλή διάθεση, με αισιοδοξία και με σωστή επικοινωνία, τις σωστές διαδικασίες κτλ. Θεωρώ ότι όλες οι εταιρείες έχουν όλο το μέλλον μπροστά τους και νομίζω μπορούν να πετύχουν πολύ καλά πράγματα. Επικοινωνία κλειδί, λέξη κλειδί, ειλικρίνεια και επικοινωνία για να λύσουμε τα προβλήματά μας. Ήταν η Ιλουμινάτη Παναγιώτης Ζησιάδης. Πάνος Δουτσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμα μια φορά που μας ακούσατε και μας είδατε. Ίσως να μάθατε κάτι, ίσως να ξεχάσατε κάτι, αλλά εμείς είμαστε εδώ με ειλικρίνεια. Να τα ξαναπούμε, να τα συζητάμε βέβαια, να μάθουμε, να αναλύσουμε. Με ειλικρινές κουβέντες και βιώματα που τα έχουμε νιώσει στο πετσί μας, είτε για καλό είτε για κακό. Σωστά. Σκοπός είναι, είπαμε, να μείνει κάτι στο τέλος. Σωστά. Να βοηθήσουμε για να βοηθηθούμε κι εμείς στους υφισταμένους συναδέλφους και στους μελλοντικούς βέβαια. Μπορεί να τους βοηθήσουμε. Στο νέο κύμα, σε αυτό που έρχεται. Στο νέο αίμα, φρέσκο. Στο νέο αίμα. Αυτό που βέβαια. Αυτή είναι η προσδοκία μας. Αμήν. Λοιπόν, από το Ιλουμινάτη μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Αντιός. Να είστε καλά. Γεια σας.